Γεια σας! Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο. Και σήμερα θα σας δείξω ένα μικρό βιντεάκι για το πώς θα πάρετε πολλά λεφτά στο GTA 5. Πάρα πολλά όμως. Μετά στην αρχή θα διαλέξετε ένα χαρακτήρα που θέλετε. Εγώ διάλεξα τον Franklin, γιατί ο Franklin είναι ο καλύτερος χαρακτήρας για μένα, κατά τη γνώμη μου. Θα πάτε στο κρεβάτι του. Θα πάτε στο κρεβάτι του, ανοίγετε το κινητό του. Πάτε εδώ ίντερνετ. Μετά πάτε εδώ, Manage Services. Μετά πάτε εδώ. Μετά θα πάτε Markets. Μετά θα ψάχνετε. Και μετά θα. Όχι. Και μετά θα ψάξετε να λέει αυτό εδώ. Αυτό που έχει το. Αυτό εδώ που έχει το τέτοιο. Μετά θα τα πατήσετε κλικ εκεί. Κοιτάξτε πόσα λεφτά έχω. Δείτε πόσα λεφτά έχω. Έχω 904 εκατομμύρια και πατάτε εδώ buy και μετά θα πατήσετε εδώ. Πιάνει σε ό,τι και αν είναι PlayStation 3, 4, όσα λεφτά και αν έχετε. Aquí είναι εκατομμύρια. Πιάνει 15 εκατομμύρια και πιάνει. Πιάνει ό,τι και αν έχετε. Και τα βάζετε μέσα όλα τα εσάς τα λεφτά. Όλα. Να μην σας μείνει τίποτα. Οκ. Πάτε buy, confirm και μετά βγαίνετε τελείως από εδώ. Μετά πέφτετε για ύπνο. Κάνετε save, όπου να είναι αποθήκευση, όπως θέλετε. Εγώ κάνω ήδη save. Και θα ξυπνήσετε. Αφού ξυπνήσετε, θα πάτε στο κινητό του, Internet, Manage Services, πάλι εδώ. Αλλά σήμερα δεν θα πάτε εδώ Markets, θα πάτε My Portfolio, αυτό που λέει εκεί. Και κοιτάξτε, δεν έχω ούτε ένα ευρώ τώρα, ούτε ένα δολάριο, συγγνώμη. 0. Θα πατήσετε Sell All, Confirm, και δεν θα σας δώσει όλα. Εγώ είχα 964, αυτό μου δώσε μόνο 901. Αυτό μου δώσε, εγώ είχα. Αυτό, ναι, κοιτάξτε μόνο πώς θα μου δώσει. Αλλά όχι, δεν τελειώσαμε εδώ. Μετά θα σας δώσω πιο πολλά. Βγαίνετε τελείως. Πατάτε, όχι, πατάτε στο αρχικό μενού. Game, εδώ που λέει Game. Και μετά Load Game, εκεί που λέει Load Game. Και θα πατήσετε πάνω στην αποθηκεύση που είχατε κάνει, στο save που είχατε κάνει. Πατάτε πάνω του. Ναι, πατάτε πάνω του και πατάτε Yes. Και περιμένετε να φορτώσει αυτό. Έλα λίγο πιο γρήγορα, σε παρακαλώ παιχνίδι. Λίγο πιο γρήγορα, έλα. Και φώτος. Οκ, μετά θα πάτε ίντερνετ. Και μετά Manage Services, μετά πάλι εδώ. Και δεν δείτε ούτε ένα δολάριο δεν έχω πάλι, επειδή το έχω κάνει πριν save. Οκ. Και μετά πάλι My Portfolio και τα πατάτε πάλι σε LOL. Και κοιτάξτε πόσα λεφτά μας έβγαλε. Confirm και κοιτάξτε, ένα δις. Από 967 εκατομμύρια μου βγάλε 1 δισεκατομμύριο εμένα. Πιάνει από όπου πιάνεστε. PlayStation 4, υπολογιστή δηλαδή PC, PS3, Xbox 360, Xbox One, από όπου και αν το κάνετε. Και μετά βγαίνετε από τελείως. Και για να μην πατήσετε να κάνετε αποθηκεύση. Για να μην σας χάθουν αυτά τα λεφτά που κερδίσατε. Κάντε save για να μην σας χάθουν. Οκ, και αυτά τα λεφτά θα κρατηθούν εκεί για πάντα. Μπορείτε να το κάνετε όσες φορές θέλετε, να κερδίσετε ακόμα πιο πολλά λεφτά, ακόμα πιο πολλά. Όσες φορές θέλετε πιάνει. Δεν πιάνει μόνο μια φορά, όσες φορές θέλετε μπορεί να πιάσει. Αυτό ήταν το βίντεο.
Τα λέμε την επόμενη φορά. Και πιάνει με όποιον χαρακτήρα και αν είσαστε. Τρέβο, Μάικλ, Φράγκλιν. Όλους πιάνει.